Ολυμπιακό χωριό τύπου. Περίπτωση αλλαγής όρων διαγωνισμού μετά το άνοιγμα των προσφορών. Κατά τη συζήτηση του νομοσχεδίου για τα υδατορρέματα το Μάρτιο του 2002, με τροπολογία της Υπουργού της τελευταίας ώρας, δόθηκε δώρο μια υπεραξία τάξεως των 145 περίπου δισεκατομμυρίων στον ανάδοχο του έργου του Ολυμπιακού χωριού στο Μαρούσι. Το θυμόσαστε? Όλοι εδώ στη Βουλή το θυμόμαστε ότι έγινε αυτό. Να το θυμίσουμε λοιπόν, να κατατεθεί και αυτό στα προοπτικά. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είμαι βέβαιος ότι όλοι έχουμε βγάλει από τη σημερινή συζήτηση τα συμπεράσματά μας. Εμείς στα θέματα που θέσαμε θα επιμείνουμε. Και θα επιμείνουμε γιατί δεν έχουμε να φοβηθούμε κανέναν, γιατί δεν έχουμε δεσμεύσεις και εξαρτήσεις. Δεν ξέρω αν έχουν άλλοι, αλλά αυτό είναι δικό τους πρόβλημα. Και ο καθένας κρίνεται από τη συμπεριφορά του, ο καθένας κρίνεται από τους λόγους και τα έργα του. Το παραλήρημα που παρακολουθήσαμε είναι ντροπή και κατάρτιμα για τον Πρωθυπουργό της χώρας.